πολλές πηγές να δίνουν, να προσφέρουν, να θυσιάζουν πολλά από τα υπάρχοντά του. Αυτό το δώσιμο των ανθρώπων μπορεί κάποτε να είναι πολύ καλό και κάποτε μπορεί να μην είναι καλό, να έχει ύποπτες προθέσεις. Δίνει κάποιος αγάπη, αλλά μπορεί να απαιτεί, να πάρει αγάπη. Μπορεί να δώσει κάποια οικονομική βοήθεια και να απαιτεί να τον σέβεσαι, ακόμα και εκεί που είναι πολύ λάθος. Εν πάση περιπτώσει όμως, οι πηγές οι οποίες αυτές δίδαξαν τους ανθρώπους από πολύ μικρούς μέχρι σε όριμη ηλικία να δίνουν, μπορεί να είναι πηγές καλές και πηγές μη καλές, όχι καλές. Δηλαδή, μία μάνα λέει στο παιδί της, το προτρέπει, το μαθαίνει, το διδάσκει να προσφέρει, να δίνει. Η κοινωνία το μαθαίνει να δίνει, τα σχολεία, οι θρησκείες διδάσκουν, οι φιλοσοφίες, τι είναι καλό να δίνεις. Στην κατάσταση λοιπόν του δοσήματος εξετάζεται πάρα πολύ το τι δίνεις, πώς το δίνεις, γιατί το δίνεις. Δηλαδή μπορεί να δίνει κίνητρα κάποιος πολιτικός με σκοπό να αναπτύξει τη χώρα. Θα δεις, γι' αυτό το λόγο το δίνει, για να αναπτύξει τη χώρα. Μπορεί να δίνει κάποιος δώρα για να σε προσελκύσει και να σε εκμεταλλευτεί. Δεν είναι το ίδιο πράγμα, έτσι. Ή μπορεί εσύ να δίνεις νομίζοντας ότι κάνεις καλό και στην πραγματικότητα να υπονομεύεις καταστάσεις διάφορες. Όμως πέρα από αυτό που δίνει ο άνθρωπος, που μπορεί να είναι τα πάντα, και το Ευαγγέλιο το λέει να δίνετε, λέει ο Ιωάννης ο πρόδρομος, αν έχετε 2 σακάκια το 1, αν έχετε 2 ψωμιά το 1. Έρχεται ο Χριστός και λέει όχι, είναι λάθος αυτό που σας λέει ο Ιωάννης, σας αγαπάει πάρα πολύ και επειδή σας λυπάτε για τη φτώχεια που έχετε στο μυαλό και στην ψυχή σας, το πάει μαλακά το πρόγραμμα της θεραπείας. Λοιπόν λέει, θα δώσετε και τα 2 σακάκια, θα δώσετε και τους χιτώνες, θα δώσετε και επενήσετε και τον εαυτό σας. Ο Χριστός εκεί, γιατί σε ένα άλλο σημείο μάλιστα το ζητάει. Και να πω ποιο είναι το άλλο σημείο, είναι εκεί που πήγε σε ένα πανδοχέα και έδωσε τον άρρωστο και του λέει, θα σου δώσω λέει 2 δινάρια και ό,τι παραπάνω δαπανίσεις. Τα δινάρια είναι τα χαρίσματα, η δυνατότητα να δίνεις και να παίρνεις, και το κάτι παραπάνω είναι ο εαυτός σου. Να δώσεις τον εαυτό σου. Εγώ εδώ στους ανθρώπους πολλές φορές σε άλλους φαίνεται να δίνω κάτι παραπάνω, σε κάτι λιγότερο. Όμως πέρα από το δώσιμο δίνω τον εαυτό μου και μαθαίνω τον άνθρωπο να δίνει τον εαυτό του. Να αναγνωρίσει ποιος είναι ο εαυτός του, να τον επιλέξει και να δώσει τον εαυτό του. Αυτό το δίνω τον εαυτό μου είναι πραγματικά το αυθεντικό δώσιμο που δίνει ζωή σε σένα και σε εκείνον που σε κοινωνεί. Αυτό αναγκάζει τον Απόστολο Παύλο, τον μεγάλο αυτό δάσκαλο του πνεύματος και του ανθρώπου, και τι έλεγε. Γράφει, αν μιλάω τις γλώσσες των ανθρώπων και των αγγέλων. Λέει γλώσσες, γιατί οι γλώσσες είναι εκείνο που θα δημιουργήσει σκέψεις, εικόνες, μορφές, πρότυπα ζωής. Λέει γλώσσες, ξέρει τι λέει. Βάζει πρώτα, αν μιλάω τις γλώσσες όλες. Έχει σημασία, δηλαδή τις κοινωνικές τάξεις, τα ιδεώδη, τους νόμους, τις θρησκείες, όλα εκείνα να το γεννάει. Αν λέει έχω τις γλώσσες, αλλά δεν έχω δώσει τον εαυτό μου, αν δεν έχω αγάπη, όταν λέει εκεί αγάπη, λέει αν δεν δώσω τον εαυτό μου, είμαι ένα τίποτα, ένα άδειο δοχείο, ύπαρξη κενή, που μπορεί να έδωσα πολλά υπάρχοντα, αλλά μην έδωσα τον εαυτό μου. Μπορεί να συζήσουμε μαζί και να μην σου δώσω τίποτα από τον εαυτό μου, αλλά να σου δώσω πολλά γύρω από τον εαυτό μου, που έχουν και αρχική πηγή τον εαυτό μου. Εκείνα είναι τα δινάρια. Δεν είναι ο εαυτός μου.
Είναι εκείνο που ζήτησε ο Χριστός. Αν κάτι παραπάνω δαπανείς, αν δώσεις τον εαυτό σου, όταν θα έρθω λέει, σου δώσω εγώ αυτό το κάτι παραπάνω. Θέλει και εσύ ο Θεός να σε βάλεις πολύ στην ευτυχία σου και στην ευτυχία των γύρω σου. Μετά λέει ο Απόστολος Παύλος, λέει, αν λέει δώσω όλα τα υπάρχοντά μου και αν παραδώσω και το ίδιο το σώμα μου να καεί, αλλά δεν έχω αγάπη, αλλά δεν είμαι ο εαυτός μου για να σου δώσω τον ίδιο τον εαυτό μου, ό,τι και να σου έδωσα είναι ένα τίποτα. Γιατί αν δεν φτάσεις να δώσεις τον εαυτό σου, ό,τι και να έχεις δώσει γύρω από εσένα είναι πραγματικά ένα τίποτα. Πώς να το καταλάβουμε τώρα αυτό στη σκέψη μας? Αν δώσω λέει τα υπάρχοντά μου, αυτό είναι το γδύσιμο ή το γύμνομα, είναι ένα δώσιμο. Μπορείς να δίνεις πολλά πράγματα από τα λεφτά σου, από τα σπίτια σου, τα υπάρχοντά σου, ακόμα και το σώμα σου να το δώσεις. Αλλά αν δεν δώσεις τον εαυτό σου, δεν έχεις δώσει ένα τίποτα. Είσαι λέει ένα τίποτα. Αυτό έχει να κάνει και με τα λέει για την αγάπη. Η αγάπη, όταν είσαι ο εαυτός σου, θα μπορείς πραγματικά να μακροθυμείς. Τον εαυτό μου όταν τον δίνω με το είναι του. Έτσι δεν είναι? Πώς θα κατανοήσω ότι δίνω τον εαυτό μου? Είδες, είναι πράγματα τα οποία δεν έχουμε μάθει, δεν έχουμε κατανοήσει, δεν ξεχωρίσαμε, δεν διακρίναμε. Δεν ξέρουμε ποιος είναι καν ο εαυτός μας, πού πάει και τι κάνει. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Όμως, αν ο άνθρωπος δεν είναι ο εαυτός του, δεν μπορεί να είναι ευτυχισμένος, δεν μπορεί να δημιουργήσει ευτυχία. Αν δεν είσαι ο εαυτός σου και δεν δίνεις τον εαυτό σου, δεν μπορείς να είσαι λάτρης Θεού. Ο Θεός το πρώτο που ζητάει, δώσ' μου άνθρωπε τον εαυτό σου. Το τι είναι ο εαυτός του καθενός, εδώ είναι ένα άλλο κομμάτι τεράστιας σημασίας. Εγώ προτίμησα να πω λίγο το να δίνεις τον εαυτό σου. Δεν το κατανόησε η Αθηνά, θέλει να το εξηγήσει. Αν έχω δώσει... Ξέρω λέγοντας ότι το πιο δύσκολο κομμάτι είναι να πεις στον άλλον τι είναι δίνω τον εαυτό μου. Τι σημαίνει αυτό το δίνω τον εαυτό μου? Θα σου δίνω τα λεφτά μου και έχω καλές προτάσεις. Όταν σου δίνω το σπίτι μου, όταν σου δίνω τον άνθρωπό μου, όταν σου δίνω τον εαυτό μου, το παιδί μου, εμένα, τον ίδιο. Όταν γίνομαι δούλος σου, εργάτης σου, τι θες? Ναι, τι σημαίνει δίνω τον εαυτό μου? Γιατί λες ότι κι αν όλα τα δώσω, αυτό είναι ένα γύμνομα, αλλά μπορεί να μην δώσεις τίποτα από τον εαυτό σου. Πώς μπορεί, λέει, να αγαπάω και να μην δώσω τον εαυτό μου? Με πολλούς τρόπους. Ας πάρουμε μία περίπτωση, μιας και σας ενδιαφέρει εσάς τις γυναίκες, η τεκνογωνία. Μια γυναίκα παντρεύεται και δίνει το σώμα της στον άντρα. Πάμε. Θα του λέω. Μια γυναίκα λοιπόν παντρεύεται γιατί θέλει να γεννήσει. Στην πραγματικότητα φαίνεται ότι δίνει τον εαυτό της στο παιδί της. Όμως στην πραγματικότητα αυτό που εξυπηρετεί κατ' ουσίαν, αν το κοιτάξεις βαθύτερα, εσωτερικά, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν δίνει στο παιδί της τη ζωή, την αγάπη, αυτό δικαιώνεται, αυτό ολοκληρώνεται, αυτό εκτιμείται, γιατί βιώνει το μητρικό της ένστικτο, βιώνει τη μητρική της ανάγκη, λυτρώνεται, ελευθερώνεται. Δίνει μία γυναίκα τον ερωτά της σε έναν άνδρα. Αν το πας βαθύτερα στην ουσία του πράγματος, αυτή η γυναίκα και ο άνδρας τι κάνει? Βιώνει, γνωρίζει, ολοκληρώνει, είτε προσθέτει είτε αφαιρεί, τη σεξουαλική του δυνατότητα. Σαν να λέμε αυτογνωρίζεται, αυτοενδυναμώνεται. Είπα δύο παραδείγματα. Επιτυχαίνει κάποιος κοινωνικά, επαγγελματικά. Αν το δεις ουσιαστικότερα, βαθύτερα, τι είναι? Ότι αυτός ο άνθρωπος
Αυτό αναγνωρίζεται, ολοκληρώνει τις ανάγκες, τις ψυχικές που έχει μέσα του, στο να πετύχει, στο να είναι ένας άξιος πολίτης, στο να είναι ένας δημιουργικός άνθρωπος. Αυτό όμως το δώσιμο δεν έχει να κάνει με πραγματικό κάτι με τον εαυτό του, το έδωσε τον εαυτό του, γιατί βλέπουμε ότι δίνει μητρότητα. Ναι, μεν το παιδί παίρνει, αλλά στην πραγματικότητα αυτό εξυπηρετείται το άτομο. Κατάλαβες άρα γιατί λέω. Δίνει τον ερωτά του, αλλά αυτό ικανοποιείται, αυτό γεμίζει. Δεν έχει δώσει τον εαυτό του. Είναι βιώματα αυτά. Τι είναι δύσκολο να καταλάβεις. Εσύ σαν μάνα δίνεις τη μητρότητά σου, το ενδιαφέρον σου, το χρόνο σου, τι γέννησες, ζεις για το παιδί σου. Και έδωσα τον εαυτό. Μισό λεπτό. Αυτό θα το δούμε στην πορεία. Λέμε άλλο, δίνεις. Έδωσες κάτι από τον εαυτό σου, αλλά όχι τον εαυτό σου. Καμία σχέση. Όταν δώσεις τον εαυτό σου θα είσαι απόλυτος παράδειγμα. Αυτό δεν θέλουμε να Άστο. Αλλά λέω, αν το δεις ουσιαστικότερα, πέρα ότι το παιδί παίρνει, ζει, υπάρχει από σένα σαν πηγή, εσύ όμως έχεις ανάγκη να δώσεις τη μητρότητα, γιατί εσύ γεμίζεις, εσύ ολοκληρώνεις. Έχεις ανάγκη να δώσεις τη σεξουαλικότητά σου, γιατί εσύ γνωρίζεις, γεμίζεις. Και τι σημαίνει όταν λέμε δίνω τον εαυτό στη καθολική του. Αυτά τα λέμε τώρα για να διακρίνουμε πιο καθαρά το ότι δίνω τον εαυτό μου δεν είναι αυτό που γνωρίζουν οι άνθρωποι. Ναι, τι σημαίνει όμως αυτό, ακριβώς αυτό το δίνω τον εαυτό μου. Αν κάποιος έχει δοθεί στο Θεό, από την άποψη ότι γνωρίζει το Θεό, αυτός ο άνθρωπος όταν δώσει τον εαυτό του, αυτόματα κοινωνεί και ο άλλος μέσω αυτού τον Θεό. Όταν μπαίνει στη μέση ο Θεός με τον άνθρωπο και ειδικά στο συνάνθρωπο, αρχίζουν πολλά θέματα. Γιατί το Θεό οι άνθρωποι δεν τον καταλαβαίνουμε όλοι και δεν τον ξέρουμε στο ίδιο βαθμό όλοι και δεν τον βιώνουμε στο αλλά ίδιο. στην ουσία ποιος μπορεί να δώσει τον εαυτό του? Θα σου πω, ελάχιστοι και όλοι. Να πάω όμως κάπου αλλού, ήθελα για να με βοηθήσει να σου πω αυτό το ερώτημα. Τι σημαίνει δίνω τον εαυτό μου? Πρώτα απ' όλα, εκείνος που έχει δώσει τον εαυτό του έχει 3 σχέσεις σοβαρές. Πολύ σοβαρές. Η μία η σχέση αφορά τον εαυτό του. Με τον εαυτό του. Έχει συναντήσει τον εαυτό του, έχει μιλήσει με τον εαυτό του. Γνωρίζει τον εαυτό του. Δεν παίζει με τον εαυτό του. Δεν είναι αυστηρός ή γελίος με τον εαυτό του. Έχει συναντήσει τον εαυτό του. Όχι σαν μια απλή αυτοεκτίμηση, ούτε σαν μια απλή αυτογνωσία. Έχει γνωρίσει τον εαυτό του σε βάθος και σε ουσία. Έχει επιλέξει ποιος θα είναι, τι θα είναι και τι θα υπηρετεί. Έχει γίνει επιλογή. Αυστηρά έχει επιλέξει αν θα είναι καλός ή κακός. Δεν πράττει νόμους γιατί τους επιβάλλουν καταστάσεις είτε φωνές γύρω τίμιες ή άτιμες. Έχει ψηφίσει στο τι επιλέγει να κάνει και να μην κάνει. Ποιους νόμους ακολουθεί. Ο Χριστός λέει αγαπάτε. Εκείνος αγαπάει γιατί αυτός το νιώθει καλό για τον εαυτό του. Το εκτιμά. Ο ίδιος έχει ψηφίσει. Βεβαίως το είπε και ο Ιησούς ο Ναζωραίος. Πολύ καλά έκανε ο Ιησούς ο Ναζωραίος. Αλλά το ψηφίζει αυτός. Ο ίδιος έχει μία σχέση με τον εαυτό του. Η δεύτερη σχέση που έχει είναι σημαντικότερη γιατί είναι η σχέση που έχει μεταξύ του εαυτού του και του Θεού του. Του έσωθεν Θεού του. Έχει αναγνωρίσει μέσα του ποιανού λάτρες είναι. Τι πιστεύει όχι ως ιδέα. Ποιο Θεό προσκυνά υπαρξιακά. Έχει τοποθετηθεί. Όχι γιατί γεννήθηκε σαν βουδιστής. Θυμάσαι όταν είχαμε γνωριστεί πως είχα πει αν δεν επιλέξεις Θεό δεν μπορούμε να μιλάμε εμείς οι δύο. Έχουμε να κάνουμε πολιτική συζήτηση, φιλοσοφική. Η δεύτερη σχέση είναι η σχέση. Έχει συζητήσει με τον Θεό, δεν λέει είμαι με τον Χριστό και είναι με έναν Χριστό που τον έχει φτιάξει όπως θέλει εκείνος, τα μέτρα του.
Και η τρίτη σχέση που έχει ισορροπημένη είναι με τον άνθρωπο, με τον άνθρωπο. Δεν μπορεί κανένας λοιπόν να δώσει τον εαυτό του αν δεν έχει πετύχει αυτή την τριπλή σχέση. Άρα λοιπόν, για να φτάσει κάποιος να δώσει τον εαυτό του, θα πρέπει πρώτα να έχει συνομιλήσει με τον εαυτό του, να έχει δώσει στο Θεό τον εαυτό του, και αυτή η σχέση μεταξύ του εαυτού του και του Θεού θα αντανακλά στον συνάνθρωπο καθαρή και εξάστερη. Αλλιώς δεν γίνεται. Σήμερα μίλησα με τη κόρη μου την Ειρήνη. Για λίγο βέβαια. Και λέω, έλα να σου πω κάτι παράξενο. Εσύ μέσα σου έχεις ότι εγώ δεν σε αγαπάω, δεν σε θέλω, δεν νοιάζομαι. Αν είναι έτσι, εγώ σηκώνω τα χέρια μου ψηλά και λέω έτσι είναι. Είμαι ακίνητος και αφού αυτό είμαι, αυτό πρεσβεύω, αυτό έχω μέσα μου, αυτό δέχομαι. Αν όμως δεν είναι έτσι, και εγώ έχω μέσα μου αγάπη, ενδιαφέρον και ευλογία, τι έχεις εσύ να πεις? Λέω αν. Γιατί εσύ μιλάς για κάτι που συμβαίνει μέσα σε μένα. Έτσι. Δεν μιλάς για κάτι που συμβαίνει μέσα σε σένα. Εγώ θα σου πω ένα προβληματισμό μου, λέω. Επειδή είσαι νέα κοπελίτσα τώρα και μπερδεύεται ο θαυμασμός μου με την πατρότητα. Να σου πω, λέω. Αυτό που υπάρχει μέσα σου, ποιος σου το έβαλε? Ποιος σου το έδωσε? Εσύ το γέννησες, εσύ το από διάφορες καταστάσεις το εκτίμησες. Όποιος το έβαλε μέσα σου να απλώσει το χέρι του και να τα βγάλει. Εγώ δεν απλώνω να βγάλω ξανά πράγματα. Γιατί λέω, εγώ σε σένα έχω δώσει τον εαυτό μου, αυτό που είμαι. Όχι εκείνο που εσύ ονειρεύεσαι ή θέλεις, προσδοκείς. Έχω το δικό μου να σου το έχω. Η τριπλή αυτή σχέση καθορίζει το πόσο μπορείς να δώσεις τον εαυτό σου. Κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να δώσει τίποτε από τον εαυτό του αν δεν έχει συναντήσει μέσα του τον εαυτό του, αν δεν έχει σχέση σοβαρή με το Θεό του, το δικό του Θεό. Και αυτή η σχέση, η προσωπική με το Θεό του, θα αντανακλά παντού γύρω. Δεν γίνεται. Είναι σαν να πεις, θα βγει κάποιος καλός ηθοποιός να παίξει ένα ρόλο, να διαδραματίσει ένα ρόλο, να μεταφέρει κάποιο μήνυμα στους θεατές, αλλά δεν έχει διαβάσει το ρόλο, δεν ξέρει για ποιο ρόλο μιλάμε, ανεβαίνει στη σκηνή και δεν έχει θέμα. Όμως ας μείνει το άλλο που είπα, ότι πολλοί άνθρωποι δίνουν τον εαυτό τους, δίνουν πολλά πράγματα από τον εαυτό τους, αλλά όχι τον εαυτό τους. Και αυτό είναι το σημαντικό που για τούτη την ώρα και εγώ είμαι έτοιμος να μιλήσω, γιατί για το άλλο είναι ένα κομμάτι αυτοπροβολής. Λες εσύ, εγώ έκανα κάτι καλύτερο ή έδωσα κάτι καλύτερο. Αλλά δεν βεβαιώθηκε ακόμα. Έτσι. Έτσι έλεγε ο Θείος Παύλος, αν δεν δώσω τον εαυτό μου. Και σε ένα άλλο κομμάτι ο Χριστός όταν μιλάει γι' αυτό, λέει, αυτό θέλει να πει όταν λέει δώστε τα όλα τα υπάρχοντά σας, όταν λέει να δώσεις τον εαυτό σου. Όταν σε χτυπήσει κάποιος να του γυρίσεις το μάγουλο και όταν σου πάρει το σακάκι, δώσ' του και το πανοφόρι. Εγώ υποθέτω ότι κάποιος σου παίρνει το σακάκι και εσύ του δίνεις το πανοφόρι, αλλά μέσα σου είσαι θλιμμένος, πληγωμένος, μαραμένος. Τι σοή τώρα, θα πεις ότι εγώ υπηρέτησα το λόγο του Χριστού? Ο Χριστός ήταν τρομακτικά μεγάλος δάσκαλος. Λέει κάπου, ό,τι και να γίνει στη ζωή σας, άμα θες να είσαι μαθητής μου, θα είσαι καλά. Πώς να είμαι καλά? Εδώ κινδυνεύω από φτώχεια, κινδυνεύω από αδικία, κινδυνεύω από ψευδορκία, κινδυνεύω από τον εαυτό μου, από τα ελαττώματά μου, τα οποία άμα δεν με στηρίξει κάποια ανώτερη δύναμη, το βλέπω ότι θα πέσω. Το βλέπω ότι δεν χρειάζεται. Μόνο από τις σκέψεις μου. Έχεις διπλωθεί ποτέ με καμία σκέψη σου? Εγώ μια φορά εδώ πέρα, μια σκέψη με πήρε από κάτω και σε λίγη ώρα βρέθηκα ανέστητος μέσα στο στάβλο.
Γιατί η ήπια, το κατάλαβε, με έχει βάλει κάτω η σύψη. Δηλαδή, πώς το λένε, για 50 χρόνια, εγώ το θεωρώ ντροπή αυτό το κόμμα. Έπαιζε σαν ζώο μέσα στα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Η αγάπη λοιπόν. Τώρα ο άλλος αγαπάει. Πάρε ένα άλλο φαινόμενο που θέλω να θίξω. Αν δεν έχεις φτάσει στον εαυτό σου, στο να δίνεις τον εαυτό σου, τι θα παθαίνεις? Αγαπάς το παιδί σου. Και ξαφνικά θα είσαι πρώτης τάξεως λαιμοδέτης του. Βέβαια θα είσαι καλός συμβουλάτορας. Αλλά αν γυρίζεις τις συμβουλές που δίνεις στο παιδί σου στον εαυτό σου, δεν θα τις έχεις εκφράσει. Θα του δίνεις ένα μοντέλο ζωής. Θα λες στο παιδί σου έτσι παιδάκι μου, έτσι παιδάκι μου, έτσι παιδάκι μου. Αλλά αυτή η ζωή που λες έτσι, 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 δεν θα σε έχει κάνει ευτυχισμένο ούτε εσένα ούτε το παιδί σου θα κάνει. Άκουσε να δεις. Θα του δίνεις αγάπη. Αλλά μέσα στην αγάπη σου θα έχεις κάτι ζηλίτσες, κάτι τερατάκια, κάτι θυμάκια, κάτι μουτράκια, κάτι σαλταράκια. Και θα του βάζεις τα σηκώτια. Όχι του παιδιού, του αγοριού, του φίλου, του. Θα πας στη δουλειά, θα έχεις ένα παλιό χαρακτήρα. Θα έχεις αγάπη. Θα έχεις όμως ένα παλιό χαρακτήρα. Θα φέρνεις όλους τους γύρω σου σε δυσκολία και θα λες γιατί είναι έτσι. Γιατί δεν μου μιλάει κανένας. Γιατί δεν με θέλει κανένας. Γιατί δεν πίνει καφέ μαζί μου κανένας. Κάποτε στη δουλειά στο μετρό είχαμε έναν χειριστή, ο οποίος ο άνθρωπος, ρε παιδιά, πολύ δύσκολος χαρακτήρας. Δηλαδή, η κόλαση μπροστά του χάζευε. Πηγαίναμε δύο χειριστές, τρίτος, εκείνος 8 ώρα. Στις 8 ώρες έβλεπες να βγάζει ο καθένας, ξέρω εγώ, 100 αυτοκίνητα μπετά και εκείνος να βγάζει 5. Δεν πατάγε κανένα στη βάρδια του. Και έλεγε αυτός, ο καλύτερος χειριστής γιατί δεν έρχονται σε μένα. Δεν μπορούσε να καταλάβει ότι ο χαρακτήρας του, η στάση του, το ύφος του. Δηλαδή, θέλω να πω με αυτό το παράδειγμα ότι μετά ό,τι και να προσφέρεις, στην ουσία μέσα στην προσφορά σου, είτε σαν πατέρας, είτε σαν φίλος, είτε σαν παπάς, είτε σαν δάσκαλος, θα έχει πολλά προβλήματα. Όταν δεν έχεις αναγνωρίσει, δεν έχεις φτάσει να μπορείς να δίνεις τον εαυτό σου, θα σου συμβεί τούτο που θα σου πω. Θα δίνεις φαινομενικά πολύ αγάπη, αλλά ουσιαστικά θα στερείσαι τη δύναμή της. Θα δίνεις πολύ ευσέβεια στο Θεό σου, αλλά δεν θα έχεις τη δύναμη του Θεού σου. Θα είσαι έντιμος οικογενειάρχης, ηθικός καθώς πρέπει, αλλά δεν θα έχεις τη γιορτή του έντιμου οικογενειάρχη. Θα κάνεις βλακίες, αλλά ούτε εκεί θα παίρνεις την χαρά της βλακίας που έχεις κάνει. Δηλαδή στην αγάπη σου θα αναμειγνύονται πολλά προβλήματα, πάθη τεράστια, ζημιά ανελαίτη. Γι' αυτό διακρίνεις όλες σχεδόν τις κοινωνίες να έχουν τεράστια τέχνη στο να είναι δυστυχισμένοι, προβληματισμένοι, ό,τι και να έχουν, όσα και να έχουν, σαν να υπάρχει μια τέχνη να είναι δυστυχισμένα πλάσματα και σαν να στερούνται τελείως την τέχνη να είναι ζωντανή. Έναν ζωντανόν άνθρωπο που μέσα του έχει ζωή, μπορείς να το συναντήσεις στο στάβλο, στην εκκλησία, στο δρόμο, είναι ζωντανός, κυκλοφορεί. Αλλά και να πεθάνει και να φύγει από τούτη διάσταση, πάλι εκείνο που θα έχει πει, θα έχει μεταδώσει, θα είναι ζωντανό, θα έχει μέσα του ζωή, είτε σαν έργο, είτε σαν οτιδήποτε, σαν λόγο, σαν εικόνα. Έναν ζωντανό τον συναντάς παντού, στο τρακτέρ πάνω, σαν ξυλοκόπο, στην αλία, θα τον συναντήσεις παντού. Και δεν θέλει δύναμη να τον συναντήσεις, γιατί είναι ζωντανός. Έναν νεκρό άνθρωπο εσωτερικά, υπαρξιακά, έναν που δεν έχει σχέση με τον πραγματικό εαυτό του, τι συμβαίνει? Είναι πεθαμένος. Και να συναντήσεις ένα πεθαμένο, θες πολύ δύναμη. Πού να ψάξεις να βρεις ένα πεθαμένο? Μπορεί να είναι δίπλα σου, αλλά πώς να τον συναντήσεις? Θέλεις πολύ Θεό μέσα σου για να το φωνάξεις, βγες από εκεί μέσα. Κάτι να πούμε. Γιατί είναι πεθαμένος και πρέπει πρώτα να αναστηθεί. Πρέπει να είσαι πολύ Χριστός, να του ταρακουνήσεις με το λόγο σου, δεν ξέρω με ποιο τρόπο. Πρέπει να είσαι πολύ ζωντανός.
για να συναντήσεις τον πεθαμένο, ή μάλλον πολύ Θεός, δεν αρκεί μόνο ζωντανός εδώ. Θεός. Και πεθαμένοι είμαστε πολλοί, ο καθένας με το κομμάτι του. Δεν ξέρω αν είναι πολλοί. Έχω συναντήσει κάποιους πεθαμένους ανθρώπους, τελείως πεθαμένους. Πολύ πεθαμένους. Τι κάνει τους ανθρώπους αυτούς και γίνονται έτσι και φτάνουν σε αυτό το σημείο? Οι καταστάσεις, επιλογή, αδυναμία. Μπορεί να συνετελούν όλα μαζί. Από την άγνοια, από την αδυναμία, από το περιβάλλον, από τη μόρφωση, από την αμορφωσιά, από τα εγώ, από τις αρρώστιες, από το λάθος αγάπη του προς το Θεό, από πολλά μπορεί η Αθηνά μου. Είναι αυτοί οι λάθος θεοί που δεν πήγες τώρα. Τι λάθος θεοί, αλλά σημασία έχει όμως ότι από όπου και να προέρχεται αυτή η νεκρή σύψη, αυτό το νεκρό κύτταρο θα λέγαμε, είναι νεκρό, πονάει μεν, υποφέρει, αλλά στην πραγματικότητα είναι κακός εκεί. Δηλαδή δεν μπορεί να υπάρξει ανθρώπινη ύπαρξη μέσα στο θάνατο. Είναι λάθος. Πώς να σου το εξηγήσω? Είναι σαν η ζωή να μεταφέρεται μέσα σε ένα μνημείο και κάθεται μέσα στο μνήμα. Κάποτε ο ανθρώπινος νους μπαίνει μέσα σε ένα μνήμα, στο μνήμα της θλίψης. Και υποφέρει μέσα σε εκείνη τη δυσοσμία ενός άρρωστου και κακού νου. Και αυτό ήταν συμπτωματικό, δεν ξέρω, είπα και αυτό το κομμάτι που με διέφερε. Ένας νους είναι σαν ένα λουλούδι. Το κάθε λουλούδι έχει ένα διαφορετικό άρωμα, έτσι δεν είναι? Ένα άρωμα με άρωμα διαφέρει. Και λουλούδι με λουλούδι διαφέρει. Στην πραγματικότητα όμως το ίδιο είναι και η ανθρώπινη ύπαρξη, τα ανθρώπινα πλάσματα. Ένας νους ωραίος, ευχάριστος, αγαπητικός, δεν έχει το ίδιο άρωμα με ένα νου που είναι γεμάτο στην πλεονεξία, στην τρέλα, στο εγωπαθητικό, στην εξάρτηση της ύλης. Δεν έχει το ίδιο άρωμα με ένα νου που μπορεί να αγαπάει, αλλά μέσα στην αγάπη του ενκρύπτονται και υπάρχουν πολλές τραγικές άλλες δυνάμεις. Λέει ο μεγάλος προφήτης Δαβίδ σε ένα ψαλμό του, σε εκείνους που οδηπορούν και πορεύονται προς τον εαυτό τους και προς τον Θεό και προς τον άνθρωπο. Λέει, προσέχτε, κρύβονται, λέει, κορκόδιλοι μέσα στα καλάμια των πηγών. Και οι πηγές εννοείται οι καλές σκέψεις, εννοείται τα καλά ήθη, εννοείται ότι ο καθένας που πηγαίνει σε μία πηγή, στην πηγή του ερωτά σου, στην πηγή της οικογένειάς σου, λέει μέσα εκεί κρύβονται τα κορκοδίλια, στην αγάπη σου κρύβονται. Πρέπει, λέει, να φωνεύσεις αυτά βάζοντας φωτιά στις καλαμωτές, τα πάντα, να ανοίξει, να μην υπάρχει δηλαδή περίπτωση μαζί με την αγάπη σου να εκφράζεται και το εγώ σου, η ζηλοτυπία σου. Γιατί θα σε φάνε, λέει, όπως θα περπατάς. Η συνάντηση είναι οι τρεις μεγάλες συναντήσεις για να δώσεις τον εαυτό σου. Όταν είσαι ο εαυτός σου θα είσαι πολύ παράδεισος. Έχεις μεταφερθεί από την κατάσταση του μίσους ή της αγάπης που δεν σε οριμάζει σε εκείνη την αγάπη που γνωρίζει ότι δεν υπάρχει θάνατος. Ένας άνθρωπος που πραγματικά στην καρδιά του εξύπνησε αγάπη, γνωρίζει ότι έχει νικήσει κάθε μορφή θανάτου. Ένα υπέροχο μυαλό απευθείας συλλαμβάνει την αιώνια ζωή. Δεν χρειάζεται να συζητήσει κάτι, δεν έχει ούτε καν φόβο στο βιολογικό θάνατο. Γιατί έχει ξυπνήσει μέσα του. Εκείνος που μέσα του άντλησε ένα κομμάτι του αυθεντικού εαυτού του, απευθείας ο ίδιος άνθρωπος ένας άνθρωπος που πραγματικά
γνώρισε ένα κομμάτι του αυθεντικού εαυτού του, αυτόματα έχει φύγει από το άγχος του ανθρώπινου παράγοντα να έχει, να γίνει κάποιος, να προσφέρει κάτι, να δώσει κάτι. Έχει λυτρωθεί, γιατί ξέρει ότι ο πλούτος είναι εσωτερικός. Κατανοεί άλλα πράγματα, καταλαβαίνει την αιώνια αγάπη σε άλλη διάσταση. Αντιλαμβάνεται την αγάπη έξω από κάθε δεδομένο, από κάθε προσδοκία, από κάθε όριο. Θα σου πω κάτι απλό. Ένα παιδί κάνει μια τραγική πράξη. Καμία μάνα δεν το καταδικάζει. Η αγάπη της σπάει κάθε δεδομένο και φράγμα. Δεν το καταδικάζει. Κοίτα να δεις. Αυτό το ίδιο πράγμα οπουδήποτε άλλο το καταδικάζει ή το σταματάει. Η αγάπη της συγκρατείται. Έτσι είναι και ο νους εκείνος, ο άνθρωπος που κατανόησε και είχε συνάντηση του εαυτού του, φεύγει έξω από κάθε δεδομένο και ακούει εκείνη την αιώνια φωνή. Δεν χρειάζεται πια το Χριστό να το φωνάξει και να το πει έλα να σου πω, η αιώνια αγάπη μιλάει αλλιώς, συγχωρεί, ευλογεί. Δεν χρειάζεται τη φωνή εκείνη να το πει να αγαπάς τους εχθρούς. Δεν χρειάζεται, το καταλαβαίνει απευθείας, γιατί η αγάπη του ήδη θα το αποκαλύψει τα άλλα, την αιώνια αγάπη, που δεν δέχεται όρια μέσα του. Λέγανε τότε, ας πούμε, στο Χριστό, τι τρέλες ή επίγεια θα αυτά συμβαίνανε. Του λέει, τι λες τώρα εκεί πέρα, αγαπάτε τους εχθρούς μας, ποιον να αγαπήσω, αυτό το καθήκη που θα με σκοτώσει, που θα με κάνει. Άλλο λέει. Λέει, τι λες να συγχωρώ, ποιον να συγχωρέσω, αυτόν που είναι έτοιμος να με σκοτώσει. Ναι. Η συνάντηση του εαυτού μας. Αν τις γλώσσες των ανθρώπων, λοιπόν, και όλος ο αγώνας αυτός είναι, να γίνει ο άνθρωπος ο ίδιος υπαρξιακή, να πετύχει, να δίνει τον εαυτό του. Αν εδώ, που είμαστε εμείς, υποθέσουμε, υπόθεση, ότι εγώ δίνω τον εαυτό μου, αλλά δεν συζητήσουμε τίποτα. Εσύ φεύγοντας, θα έχεις πάρει όλο το θησαυρό μαζί σου. Ο σκοπός που βρεθήκαμε έχει επιτευχθεί. Ναι, για την άλλη φορά που είχαμε έρθει δεν μιλήσαμε. Εντάξει, αλλά όταν έφυγα, έφυγα γεμάτη. Ναι. Ωραία, εντάξει, αυτό ήταν και από τη χαρά σου, είχαμε χρόνια να βρεθούμε, ήταν πολλά, ναι. Και από αυτό. Θέλω να πω άλλο. Είχα άνθρωπο ο οποίος έλεγε σε ένα φίλο, το έλεγε παντρέψου, επέμενε ένας γέροντας και αυτός λέει τι να παντρευτώ, να είμαι κι εγώ σαν εσένα με τη χαρίκλα τη γυναίκα σου. Τη μάνα του δηλαδή. Και έλεγε αυτός παντρέψου, κάνε παιδιά και κουβέντα την κουβέντα του λέει άκου να δεις, ο πατέρας ετοιμοθάνατος. Δεν ξέρω ποια γυναίκα λες αυτή που λες χαρίκλα, γιατί η γυναίκα του μιλάγανε. Ξέρω ότι μαζί της γέννησα 4 παιδιά, το ένα το έχασα, έχετε μείνει 3. Αυτό του λέει, ξέρω. Είμαι 60 χρόνια μαζί της και δεν ξέρω ποια είναι. Κατάλαβες τι είπα. Δηλαδή μπορεί να είσαι με κάποιον και να μην έχεις συναντήσει αυτόν τον κάποιον. Δεν το έχεις ζήσει. Νομίζω ότι αυτό όλοι το έχουμε πάρει το μάθημα. Ναι. Άρα καταλαβαίνεις αυτά που λέω. Και τι φταίει ο συνδυασμός. Το να φτάσει ο άνθρωπος σε ουσιαστική ζωή πρέπει να μπορεί να έχει επικοινωνία με τον εαυτό του, με τον Θεό και με τον συνάνθρωπο. Επικοινωνία ουσιαστική.
να έχει επιλέξει τον εαυτό του και τι θα υπηρετεί ο εαυτός. Η αγάπη του να είναι ελεύθερη και λυτρωμένη από μίση, από πάθη, από αντιπάθειες, από εχθρότητες. Δεν μπορεί κανένας να δώσει τον εαυτό του αν δεν είναι ακίνδυνος. Υπαρξιακά. Κανένας δεν μπορεί πραγματικά να δώσει τον εαυτό του αν δεν είναι υπαρξιακά ακίνδυνος. Θα πρέπει δηλαδή ο άνθρωπος να γίνει υπαρξιακά ακίνδυνος. Ένας Άγιος, αν όντως είναι Άγιος, είναι υπαρξιακά ακίνδυνος για κάθε άνθρωπο. Γι' αυτό και δίνει τον εαυτό του. Και στο Θεό του, και στον εαυτό του, και σε όσους τους συναντούν. Και σε εκείνους που τον αγάπησαν, και σε εκείνους που δεν τον αγάπησαν. Είναι ακίνδυνο. Στην απόλυτη έκφραση του, το να κατορθώσω να δίνω τον εαυτό μου, συνεπάγεται ο αγώνας ή η επιτυχία του αγώνα ή του δώρου, αν είναι χάρη κατά κυριολεξία Θεού, είσαι ακίνδυνον. Αλλά αυτό το ακίνδυνο δεν σημαίνει ότι είσαι ένα καλάμι που το σέρνει ο ένας και ο άλλος. Ούτε σημαίνει δεν λες όχι ή δεν θέλω. Γιατί έρχεται ο άλλος, πάει σε έναν ακίνδυνο και του λέει πέσει και προστίνα την πέτρα και λέει αυτός όχι. Του βάζει τον πιστόλι στο κεφάλι και δεν την προστίνα. Μα του λέει κάποιος άλλος, έλα μα κάνω ό,τι πέφτει στη χάμου, δεν βαριέσαι. Και δεν πέφτει. Κατανοείς τι λέω. Εάν δεν έχει φτάσει να είναι πραγματικά υπαρξιακά ακίνδυνον, δεν μπορεί να δώσει τον εαυτό του. Θα δίνει πάντοτε κάποιο κομμάτι από το γύρο από τον εαυτό του. Όχι τον εαυτό του. Ξέρετε τώρα τι σκεφτόμουν, το λέγατε αυτό. Στο μασάζ, για να μπορεί ο άλλος να καταλάβει και να νιώσει αυτό που του κάνει, πρέπει να είσαι ανοιχτός. Δεν μου αφήσει να κάνω πλέον. Δεν πειράζει. Η μικρή τώρα έχει μείνει έξω. Όλοι τα δύο με φάγανε. Τα δύο. Τα σηκωτάκια μου όπως τον Προμηθέα. Πολύ δύσκολο πράγμα το παιδί. Αυτό, γι' αυτό ζω τώρα, εγώ να τον ακούσω. Και αυτό το κάνω συνέχεια, δεν είναι μία φορά. Δεν έχει τίποτα, να ακούνε και τους άλλους ανθρώπους με τα τηλέφωνα. Δεν πάει να ακούτε εσείς και παίρνουμε τηλέφωνο. Δεν κάνουμε μάθημα, μιλάμε. Δεν έχει σημασία, εκείνη την ώρα όμως θες να νιώσεις αυτό που λέει. Να μπει μέσα σου, να το νιώσει, να το καταλάβει. Ωραίο. Δεν κάνουμε μάθημα, λέω την ώρα. Αυτό που έλεγα είναι ότι όταν κάνεις μασάζ και σκέφτεσαι διάφορα πράγματα, οι σκέψεις αυτές ενοχλούν. Εννοείται. Οπότε για να μπορέσεις να το νιώσεις και εσύ ότι κάνεις κάτι και ο άλλος, χρειάζεται να είσαι ανοιχτός. Και ο λόγος που χρειάζεται να είσαι ανοιχτός είναι να περνάει ό,τι περνάει από σένα και να πηγαίνει κατευθείαν στον άλλον. Έτσι. Και το έχω καταλάβει αυτό, γιατί όταν προσπαθώ, όταν κάνω μασάζ δεν μιλάω ποτέ. Θέλω να έχω μουσική, χωρίς λόγια, αν είναι δυνατόν. Και όντως είναι έτσι. Οπότε όταν είσαι ανοιχτός, περνάει ό,τι είναι να περάσει και να δώσει στον άλλον. Το ίδιο πρέπει να είναι και με τον άνθρωπο που δίνει τον εαυτό του. Είναι ανοιχτός, δεν δέχεται παρεμβολές, εντάξει, που σημαίνει ότι λέει όχι όταν είναι να πει όχι, εντάξει, και δίνει αυτό που είναι. Αλλά στην ουσία, εντάξει. Όχι, όχι, όχι. Αυτό. Θα φύγετε. Όχι, όχι. Όχι, δεν τελείωσε σε Αθήνα. Έπρεπε να για το παιδί τώρα. Όχι, αλλά δεν με αφήνουν να μείνουν και να ηρεμήσω. Γιατί να κάτσω παραπάνω.